Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μακαρονόπιτα. Μία μακαρονόπιτα όμως η οποία θα είναι πολύ ζουμερή, έτσι, γιατί συνήθως εκεί που να είναι αυτές οι πιτούλες είναι στεγνές. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στο βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου σε ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 2 λίτρα βραστό νερό, θα βάλω μια μισή κουταλιά της σούπας αλάτι. Θα ανακατέψω λίγο, θα βάλω τρικολόρε για να έχουν χρώμα και γεύση και θα τα βράσω όσο λέει ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος. Λέει 8-9 λεπτά, εμείς θα μπορεί να τα βράσουμε και λίγο λιγότερο, δηλαδή να τα βράσουμε ένα 7 λεπτό για να έχουμε, επειδή θα μπουν και στο φούρνο, για να έχουμε μια σωστή μακαρονόπιτα. Λοιπόν, πάμε για βράσιμο. Τα μακαρόνια μας, τα ζυμαρικά μας είναι έτοιμα. Μπορείτε να βάλετε ό,τι ζυμαρικό θέλετε. Μην κοιτάτε εγώ σήμερα που έβαλα τρικολόρε. Έτσι, μπορείτε να βάλετε ό,τι ζυμαρικό θέλετε. Θα ρίξω 50 γραμμάρια βούτυρο να λιώνει, κομμένο σε κομμάτια, γιατί δεν θέλω να μου λασπώσουνε. Ανακατεύω καλά να λιώσει το βούτυρο που έχω ρίξει. Η πίτα που σας δείχνω είναι για μεγάλο ταψί στρογγυλό 37. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχω 1 λίτρο γάλα. Θα ρίξω το μισό. Γιατί το ρίχνω τώρα? Για να ρίξω τη θερμοκρασία του ζυμαρικού. Έτσι, γιατί μέχρι πριν το ζυμαρικό μας έβραζε. Θα βάλω 400 με 500 γραμμάρια τυρί φέτα. Συνεχίζω το ανακάτεμα. Εδώ έχω ένα τυρί το οποίο δεν είναι τόσο αλμυρό. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω γκούντα. Έτσι, μέσα και αυτό. Θα ανακατέψω με μία σπάτουλα. Θα προσθέσω 3 αυγά. Ανακατεύω. Λίγο γάλα μέσα. Θα το ρίξω και αυτό μέσα. Αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω ένα πακέτο φύλλο κρούστας φρέσκο. Έτσι, εγώ αγοράζω πάντα φρέσκο γιατί δεν μου ανοίγει, δεν χαλάει. Έχει τελείως διαφορετική αντιμετώπιση το φρέσκο φύλλο με το κατεψυγμένο το οποίο σπάει. Έχει πιο πολύ ελαστικότητα, αυτό θέλω να πω. Όπως σας είπα, παίρνω ένα ταψί 37. Βάζω λάδι, μπορείτε να βάλετε ελαιόλαδο, μπορείτε να βάλετε καλαμποκέλαιο, μπορείτε να βάλετε ηλιέλαιο, ό,τι λάδι θέλετε εσείς. Έτσι, εγώ επειδή το θέλω λίγο πιο ελαφρύ, το βάζω σπορέλαιο. Και αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι αυτό. Πάμε να δημιουργήσουμε μία φωλιά για να μπορέσουν να καθίσουν τα μακαρόνια μέσα. Λοιπόν, ένα μικρό ψέκασμα. Βάζουμε άλλο φύλλο. Βλέπετε, δημιουργούμε μία φωλιά. Μην ξεχνάτε να βάζετε λάδι, ό,τι λάδι επιλέξετε εσείς. Και επειδή το πρώτο φύλλο πάντα είναι χαλασμένο, θα το βάλουμε κάτω. Δεν μας ενδιαφέρει να είναι ίδιο. Εντάξει. Λίγο σπορέλαιο ή ελαιόλαδο, ό,τι λάδι θέλετε είπαμε εσείς. Πάμε ξανά. Να κάνουμε ένα σταυρό. Θα τα χρησιμοποιήσουμε όλα τα φύλλα γιατί η πίτα μας είναι μεγάλη. Θωρακίστε την κάτω πλευρά όσο μπορείτε. Έτσι κι αλλιώς φύλλα υπάρχουν, τα φύλλα κρούστας είναι αρκετά και δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα.
Λοιπόν, κρατάμε 4-5 φύλλα για την από πάνω πλευρά και τα υπόλοιπα τα βάζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Βάλαμε το ταψί στην άκρη, παίρνουμε τώρα τη γέμισή μας, θα προσθέσουμε λίγο αλάτι, μην το παρακάνετε γιατί έχουμε βάλει το τυρί τη φέτα μέσα, πιπέρι, λίγο τσίλι, λίγο ελαιόλαδο, 30 με 40 γραμμάρια, γιατί έχουμε βάλει και το βούτυρο. Ανακατεύουμε καλά, θα πάρουμε το ταψί μας, ρίχνουμε μέσα τη γέμισή μας όλη, απλώνουμε, το πάει παντού και τώρα αρχίζουμε και κλείνουμε. Λίγο λαδάκι στα φύλλα. Θα πάρουμε ένα φύλλο τώρα και θα αρχίσουμε να πιέζουμε έτσι. Θα χρειαστείτε ένα πακέτο φύλλα κρούστας. Εσείς θα κανονίσετε πόσα φύλλα θέλετε να βάλετε κάτω. Εγώ κράτησα 3-4 για το από πάνω για να είναι ομοιόμορφο. Τώρα θα μου πεις γιατί σπορέλαιο και όχι ελαιόλαδο. Κάνει το φύλλο πιο τραγανό. Με το γάλα που έχει απομείνει θα βάλουμε για να, εδώ στις γωνίες, για να ποτίσουμε, θα πάρει γύρω στα 900 γραμμάρια. 800 με 900 γραμμάρια. Σε ένα αυγό θα βάλω λίγο γάλα, θα ανακατέψω καλά και θα λείψω την πίτα μου για να πάρει ωραίο χρώμα. Με ένα πριονωτό μαχαίρι θα τρυπήσετε μόνο το πάνω φύλλο. Ωραία. Και τώρα θα πάρουμε το υπόλοιπο αυγό και θα λείψουμε τις σχισμές. Βλέπετε, περίσσεψε λίγο γάλα, είναι 100 γραμμάρια, δεν θα το δουλέψουμε. Γυρνάμε λίγο το ταψάκι μας να πάει παντού, λίγο ελαιόλαδο από πάνω, για να είμαστε σίγουροι ότι η πίτα μας θα ψηθεί. Πάμε για ψήσιμο, χαμηλά το ταψί, στην πρώτη σκάρα, 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, τουλάχιστον για 60 με 70 λεπτά, έτσι. Νομίζω κάτι κάναμε. Λοιπόν, θα μου την αφήσετε να κρυώσει καλά για να μπορέσουν να δέσουν τα υλικά και μετά θα κόψετε τα μερίδες για να σερβίρετε. Πιστέψτε με, είναι φανταστική. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.